εκφράζουμε την βαθύτατη θλίψη μας και τα συγχυπήριά μας στην οικογένειά του. Ας είναι ελαφρύ το χώμα που σε σκεπάζει. Ενός λεπτού σιγή. Σας καλωσορίζω λοιπόν πλέον στην τελική εκδήλωση του σχολείου μας με θέμα μουσικές στιγμές. Θα καλέσουμε τον διευθυντή του σχολείου μας για ένα χαιρετισμό. Ενδεσημότατε εκπρόσωπε του Μητροπολίτη Οικού Νησίου, κύριε Αντιδήμαρχε, φίλε Θεόφιλε, εκπρόσωπε του Δημάρχου ΚΟΟΠ, κυρία Πρόεδρε του ΔΟΠΑΜΣ, φίλη Ρένα, κύριε Πρόεδρε της ΔΕΙΑΚ, φίλε Μινά, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί γονείς και φίλοι του σχολείου, αγαπητά παιδιά, μια ακόμα σχολική χρονιά έφτασε στο τέλος. Μπορούμε να πούμε ότι σε γενικές γραμμές ήταν άλλη μια πετυχημένη διδακτική περίοδος. Δεν θα κουραστώ να λέω αυτό που το λέω πάντα. Για την επιτυχία στη λειτουργία ενός σχολείου απαιτείται συνεργασία, ειλικρίνεια, όραμα και στόχοι με καινοτομία και ρεαλισμό. Τα καταφέραμε γιατί το σύνολο των εκπαιδευτικών του σχολείου μας δώσαμε και πάλι τον καλύτερο εαυτό μας και προσπαθήσαμε για το καλύτερο. Ευχαριστώ όλους τους συναδέλφους μου εκπαιδευτικούς και εκπαιδευτικούς κυρίες του σχολείου μας για την άψογη συνεργασία που είχαμε. Την Ερένη, τη Δεσκάλα, τη Φώτη Σάξη. Την Δώρα, τη Δεσκάλα, τη Δευτέρα Σάξη. Το Θανάση, το δάσκαλο της Σύρτης Τάξης. Τον Βασίλη, το δάσκαλο της Τάξης. Την Αγγέλα, τη δασκάλα της Πέμπτης Τάξης. Τον Μιγάνη, το δάσκαλο της Έκτης Τάξης. Την Ειρήνη, τη δασκάλα του τμήματος έντασης του φέτος, γιατί έκλεισε για πρώτη φορά στο σχολείο μας. Την Αγγελική, την γυμνάσια μας, που προλογίζει και παρουσιάζει την εκδήλωση. Την Ρούδα, την Αγγελικό μας. Τη Μαρία, την Γαλλικό μας. Την Ειρήνη, την Μουσικό μας. Την Ερμιόνη και τη Βικτόρια της Εκαστικούς μας. Τον Γιώργο των Πληροφορικάριών μας. Ευχαριστούμε για τις πολύτιμες υπηρεσίες τους, την Μαρία την καθαρίστριά μας και την Ρένα την υπάλληλο γενικών καθηγόντων του σχολείου μας. Προσπαθήσαμε να εμβαθύνουμε την ταυτότητα του σχολείου μας ως το κοινωνικό, συνεργατικό, πολιτιστικό, πράσινο και αηφόρο σχολείο. Αυτή η προσπάθεια είχε αποτέλεσμα και ποιότητα. Οι δράσεις του σχολείου μας αποδεικνύουν. Ξεχωρίζουν τα καινοτόμα προγράμματα που φέτος εφαρμόσαμε και έχουν σχέση με τον πολιτισμό, την υγεία και το περιβάλλον. Υπήρξε άψογη συνεργασία με το Διοικητικό Συμβούλιο, του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, αλλά και με όλους τους γονείς των παιδιών μας. Ευχαριστούμε το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων και όλους τους γονείς για την πολύτιμη προσφορά του σε όλες τις δράσεις και εκδηλώσεις του σχολείου μας. Να ευχαριστήσουμε
τη σχολική σύμβουλο της περιφέρειάς μας για την άψογη συνεργασία που έχουμε και κυρίως για την αποτελεσματική συνεργασία μας. Τη σχολική επιτροπή πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου μας και ιδιαιτέρως τον φίλο μου και πρόεδρο Μανώλη Ζερβό για την υποστήριξη στο έργο και τις δράσεις μας. Τον περιφερειακό διευθυντή εκπαίδευσης του Νοτιού Αιγαίου και τον διευθυντή της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης του Δεκανήσου για την άρεστη συνεργασία μας. Τον ΔΟΠΑΒΣ και ιδιαίτερος την αντιπρόεδρο Ρένα Κατζηχριστοφή για την υποστήριξή της στα πολιτιστικά δρόμενα του σχολείου μας και όχι μόνο. Μου δήλωσε βέβαια και προηγουμένως ότι αγαπάει πολύ το σχολείο μου. Και εμείς την αγαπάμε. Την προϊσταμένη της Υπηρεσίας Πρασίνου και Περιβάλλοντος του Δήμου μας, Ζέρα Τσιπαγλή, για την υποστήριξή της και τον ενδιαφέρον της για το σχολείο μας, αλλά και τις εθνικές υπηρεσίες του Δήμου. Την πρόεδρο της κοινοφελούς επιχείρησης του Δήμου μας, για την ικανοποίηση των ετοιμάτων μας, για μετακινήσεις μαθητών και μαθητριών του σχολείου μας. Τον πρόεδρο της Μαρίνας, κύριο Σεβαστό Μαναγκό, και όλο το προσωπικό για την άψογη φιλοξενία τους στις εγκαταστάσεις της Μαρίνας που αρκετές φορές επισκεφθήκαμε. Είναι αυτονόητο ότι ευχαριστούμε τον κύριο Μινά και άλλοι που το φοιτήσαμε ως πρόεδρος της ΔΕΙΑΚ προσέφερε της υπηρεσίας. Τον Παναγιώτη Πυρικό, τον συνάδελφο και φίλο και γονέα του σχολείου μας για την ουσιαστική συμβολή του στην προετοιμασία και την επιτυχία της ομάδας ποδοσφαίρου του σχολείου μας. Όχι μόνο φέτος, αλλά και πέρσι που ήμασταν και προβολητές. Τον Θανάση Κουλιό, φίλο και γονέα του σχολείου μας, που με μεγάλη ευχαρίστηση προσφέρει διαχρονικά με τις μουσικές του γνώσεις. Την Κοινωνία Τρακώσα, φίλη και γονέα του σχολείου μας, που φέτος βοήθησε τα μέγιστα της εκδηλώσεις του σχολείου μας, με τις χορευτικές της γνώσεις και σήμερα είναι εδώ δημιουργικά παρούσα. Τον κύριο Τσαλή με την προσφορά του σε φαρμακευτικό υλικό, ο οποίος είναι και γονέας του σχολείου μας. Σήμερα η τελική γιορτή μας έχει γενικό τίτλο «Μουσικές στιγμές». Αγαπητά μας παιδιά, εσείς είστε οι μουσικές στιγμές μας. Είστε οι πρωταγωνιστές των δρόμενων του σχολείου μας και σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Να είστε καλά και σας ευχόμαστε καλό καλοκαίρι και καλές διακοπές. Θα σας περιμένουμε το Σεπτέμβριο με πολύ αγάπη. Βλέπω εκεί την εκτάξη με τα καπελάκια και έτοιμη για το θεατρικό δρόμενό τους. Αγαπητά μου παιδιά της εκτάξης. Το όμορφο ταξίδι σας στο 5ο Δημοτικό Σχολείο οπότε τελειώνει εδώ. Θα ξεκινήσετε ένα άλλο επίσης όμορφο ταξίδι στο γυμνάσιο. Σας ευχόμαστε να είστε καλά και πάντα επιτυχίες. Καλό καλοκαίρι και να ξέρετε ότι σας αγαπάμε και θα σας αγαπάμε πάντα. Πριν κλείσουμε, θα θέλαμε να ζητήσουμε ξανά κάτι σημαντικό και απευθυνόμαστε στον κύριο Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή. Και είναι ένα αίτημα διαχρονικό. Σας παρακαλούμε, δρομολογήστε τις εξελίξεις για ένα νέο διδακτήριο που θα στεγάζει το 5ο Δημοτικό Σχολείο ΚΟ. Αυτή η περιοχή το θέλει, το ψαλίδι και όλοι μας εδώ το αξίζουν. Καλό καλοκαίρι σε όλους και σε όλους. Θα ήθελα να απευθύνει έναν χαιρετισμό ο ενδεσιμότητος που είναι παρόν εκπροσωπώντας τον Μητροπολίτη του Ονησίου. Θα ήθελα να μεταφέρω τις ευχές της ευλογίας και ο Παγιωτάς Μητροπολίτη μας Κόκκι Εσύρου κ. Ναθαναήλ. Εύχεται στα παιδιά καλό καλοκαίρι, με υγεία, αγάπη και δύναμη για το Σεπτέμβριο. Φέτος το γεγονός είναι ότι εδώ η ενορία των Αγίων Πάντων έχει δύο γιορτές. Μία είναι το πανηγύρι των Αγίων Πάντων και δεύτερο είναι η μεγάλη σχολική γιορτή του 5ου Δημοτικού, το οποίο θα το ξαναπώ όπως το είπα άλλη μια φορά. 5ο Δημοτικό είναι μόνο στα χαρτιά. Τις καρδιές όλων μας είναι πρώτο το Δημοτικό Σχολείο της Καλλιδίου. Να είστε καλά, καλή δύναμη, καλή και δυνατή. Θα ήθελα
να απευθύνει ένα χαιρετισμό σε όλους. Ο αντιδήμαρχος ο κύριος Θεόφιλος Μητσουράκης, εκ μέρους του Δημαρχικού. Καλησπέρα σας. Κάθε φορά που έρχομαι στο Πέμπτο Δημοτικό, η συγκίνησή μου είναι ιδιαίτερη, λόγω του ότι και εμείς σαν οικογένεια 6 χρόνια με την κόρη μας θα περάσαμε εδώ και με τη σύζυγό μου να είναι πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου των Γονέων. Ειλικρινά θα ήθελα να πω, να συνεχίσω μάλλον από εκεί που ο πάτερ σταμάτησε, ότι και στη δική μου την καρδιά το 5ο Δημοτικό Σχολείο ήταν, είναι και ευελπιστώ να είναι το καλύτερο. Και το λέω αυτό με ειλικρίνεια. Εύχομαι σε όλους σας καλό καλοκαίρι, να είσαστε γεροί και δυνατοί και θέλω να πω και κάτι ακόμα. Περνάτε όσο περισσότερο χρόνο έχετε με τα παιδιά σας. Αυτό το οποίο κάποιοι από εμάς και εγώ πρώτος δεν έκανα με το να κοιτάζουμε τις δουλειές, άλλες υποχρεώσεις, μετανιώνω σήμερα γι' αυτό το λάθος το οποίο έκανα. Μην το κάνετε κι εσείς. Περνάτε όσο περισσότερο χρόνο μπορείτε με τα παιδιά σας. Να είσαστε καλά, καλό καλοκαίρι και να περάσετε καλά. Θα ήθελα να κλείσω τους χαιρετισμούς με τον πρόεδρο του Συλλόγου Ανέων Κοινωμάτων, τον κύριο Σάββα Γαμπρέλη. Καλησπέρα και από εμάς. Ο Σύλλογος Ανέων του Πρωτεύου Δημοτικού Σχολείου από το Οκτώβριο του 2016, που ανέλαβε με τα καθήκοντά του, προσπάθησε με τη διατήρηση και προάσπιση της ελληνικής παιδείας, αναβιώνοντας την τόση ελληνικής κοινότητας, ήθηκε έτοιμα, όπως το κομμάτι του Αγίου Ανδρέα, τα Βάρβαρα, τα Χριστουγεννιάτικα εργαστήριο, τη συμμετοχή σε καρναβαλικές εκδηλώσεις, το Μάρτι, και την Τσικνοπέμπτη και πολλά άλλα. Επίσκεψη στο γεροκομείο με διάθεση δωρεάν τροφίμων και ποτών, διοργάνωσε εκδρομές για τα παιδιά των τάξεων, προς το Ασκληπείο, στο Πολεμικό Ναυτικό. Καθιέρωσε το απόγευμα με τον κινηματογράφο. Στη γιορτή της Μησέρας από κοινό με το σχολείο διοργάνωσε εκδήλωση στην οποία τα παιδιά με τη βοήθεια επικουρού έδωσαν λουλούδια στις μητέρες τους. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον Διευθυντή του Σχολείου και τον Σύλλογο των Διδασκόντων για τη συνεργασία ώστε να πετύχουμε όλες αυτές τις δράσεις. Επίσης, να προσθέσω μερικά ονόματα ακόμα που βοήθησαν στις δράσεις αυτές, την Πολυκά την Κατερίνα, τον Νίκο του Πλαντά, την Παλαριτσέδη, την Τάνια, τον κύριο Λιακαρή για τον Πετέτσι, τον Κώστα Ξηφράνης που μετέφερε τους μαθητές, τον Πιτ Βουτς, τον Γιώργο και τη Μαρία από το Παμ Παμ που πάντα ήταν κοντά μας, τον Όμηρο Σκαλαδανάκη, τους ψήστες μας τον Φραντζέσκο, τον Αλέξη και τον Ηλία, τον Ξεναγό τον κύριο Πουλιά και όλους τους γονείς που μας αγκάλισαν στις δράσεις μας και μας βοήθησαν να διασκεδάσουμε τα παιδιά μας. Τώρα για τα παιδιά της έκτης, μία ευχή. Ευχόμαστε κάθε στιγμή και μια επιτυχία. Κάθε προσπάθεια και μια κατάκτηση. Κάθε όνειρο και μια πραγματικότητα. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Καλή διασκέδαση. Και δίνω το λόγο στην παρουσία της εκδήλωσης να σπίτι τα κάνω. Μην κάνει τα δώσω πολέμη. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Η γιορτή μας ξεκινάει με την πρώτη τάξη του σχολείου μας. Τα πρωτάκια, για να μας θυμίσουν κάτι από τα παλιά, θα παρουσιάσουν το τραγούδι «Στο Ζάπιο μια μέρα». Yeah.
Thank you.